Καλησπέρα, καλώς ήρθατε στο πρώτο μου βίντεο στο κανάλι μου. Καλώς ήρθατε. Δεν ξέρω τι παιχνίδια θα παίζω, δεν ξέρω αλήθεια, αλλά κάτι θα γίνει. Δεν ξέρω τι παιχνίδια θα παίζουμε, μόνο που όλοι θα βλέπατε την ίδια κάμερα και την ίδια και την ίδια. Θα αλλάξουμε κάμερα. Απλό. Καταλάβατε? Λοιπόν, δεν έχω κάτι άλλο να πω. Γενικώς δεν ξέρω τι θα κάνω βίντεο με διάφορα παιχνίδια. Λογικό δεν είναι? Ωραία. Το πρώτο βίντεο και έχουμε PC. Ούτε κινητό, ούτε tablet, τίποτα, μόνο στο PC. Και δεν ξέρω, μπορεί να το κάνουμε και στο tablet μετά, γιατί όλα είναι σπασμένο. Άρα μόνο στο laptop θα το κάνω τα βίντεο. Λοιπόν, αυτό είχα να πω, τίποτα. Γεια.